Μαρίς, σ' αρέσει ο χώρος? Θα σφάει, Ακόμα κι εγώ δεν μπορούσα να το φανταστώ καλύτερο. Πότε αρχίζω? Κοίτα, για να μην σε παραμυθιάζω, έχω 3 καλλιτέχνες του μπάνου. Και δεν θέλεις άλλον. Οκ, μην το πουσάρουμε, το πιάσα. Κάτσε ντε, πού πας? Μ' αρέσει να δοκιμάζω καινούριους καλλιτέχνες. Και εμένα! Και με το μισθό θα τα βρούμε, don't worry. Η βιτρίνα για το φως του ήλιου ή από άποψη? Με αυτά γεννήθηκα. Και άμα τα βγάλω και φρικάρω με αυτά που θα δω. Δικέ μου. Είσαι πιο δικός μου από ό,τι περίμενα, Καλά, θα τα πάμε σούπερ. Μακάρι. Έρχονται δύσκολοι πελάτες. Ζητάνε φευγάτα πράγματα. Θα τα καταφέρεις? Ό,τι και να ζητήσουν, no problem. Έχω κάνει πολύ practice τελευταία.